πάρα πολύ περήφανη που βρίσκομαι μάρτυρας αυτής της εποχής, του Ντόναλντ, του Κούλι και των άλλων παιδιών που ηγούνται αυτόν τον κόσμο. Δεν ξέρω τι να πω. Νιώθω ότι βρίσκομαι μπροστά σε ιστορικές στιγμές και νιώθω ότι θα έρθουν κι άλλες καλύτερες μέρες. Όλο και έρχεται ένα κύμα αισιοδοξίας σαν τον αέρα που φυσά έξω από το παράθυρο με το παντζούρι. Ανυπομονώ.